Parcă din ce în ce mai multe femei au nevoie de un pic de ajutor și din partea lui Dumnezeu și din partea celor care le-ar putea sfătui pentru a avea un copil. Pentru că nu mai e ca altădată când vrei să faci copil și ieșea. Și atunci vom vorbi astăzi despre un subiect delicat și anume fertilizarea in vitro. Sunt cupluri care au apelat la această procedură de mai multe ori din dorința de a avea un copil, dar rezultatele nu au fost cele așteptate și s-au ales cu o dezamăgire. Dar vestea bună este că medicina și cercetarea au avansat atât de mult, încât fertilizarea in vitro este acum un succes. Noi am stat de vorbă cu specialiști în domeniu și am aflat cam care sunt ultimele noutăți. Dragile mele, tot mai multe femei se confruntă cu dificultatea de a rămâne însărcinate, iar pentru a discuta această problemă, astăzi mă aflu alături de doamna dr. Daniela Paulescu și domnul dr. Teodosis Arculis, ambii specialiști în obstetrică și ginecologie, care ne vor vorbi despre fertilizarea in vitro. Care sunt noutățile în ce privește această procedură? Η εξωσωματική γονιμοποίηση το 2019 έχει να επιδείξει πολλά καινούρια πράγματα. Αυτά αφορούν καινούρια φάρμακα, καινούρια πρωτόκολλα, καινούριες τεχνικές στο εργαστήριο. Για όσον αφορά το γυναικείο παράγοντα, ο οποίος υφίσταται το κυριότερο βάρος στην εξωσωματική γονιμοποίηση, χρησιμοποιούμε φάρμακα τα οποία οριμάζουν καλύτερα τα οάρια. Γιατί τα οάρια είναι το κομβικό σημείο, η ψυχή της εξωσωματικής γονιμοποίησης. Οι τεχνικές που βοηθάνε στο εργαστήριο ακούνε στο όνομα time-lapse, που σημαίνει ότι βγάζουμε φωτογραφίες ανά 5 λεπτά από τα έμβρια μέσα στον κλίβανο, μέσα στον ειδικό εποαστή που βρίσκονται. Οι φωτογραφίες αυτές γίνονται μετά ένα βίντεο και το βίντεο αυτό μπορεί και μας δείχνει την εξέλιξη του εμβρίου στο χρόνο. Έτσι λοιπόν σήμερα και με τα φάρμακα και με την τεχνολογία του εργαστηρίου μπορούμε και βοηθάμε πολύ τις γυναίκες. Αυτό που δεν μπορούμε να βοηθήσουμε και να νικήσουμε είναι το χρόνο. Γι' αυτό σε γυναίκες που είναι πάνω από τα 45 χρόνια η δυσκολία να πετύχεις εγκυμοσύνη είναι μεγάλη. Εκεί έρχεται η δωρεά οαρίων, να πάρουν δηλαδή οάρια από μια νεότερη γυναίκα, η οποία λύνει το πρόβλημά τους και μπορούν έτσι να αποκτήσουν ένα υγιές παιδί. Ας πούμε εδώ ότι στην Ελλάδα ο νόμος επιτρέπει μέχρι τα 50 χρόνια να βοηθήσουμε τις γυναίκες για εξωσωματική γονιμοποίηση. Putem ști că embrionul este sănătos înainte de a fi transferat în uter? Η σύγχρονη τεχνολογία μας επιτρέπει να μεταφέρουμε τα έμβρια στη μήτρα της γυναίκας την 5η μέρα. 5 μέρες ζωής και να μεταφέρουμε, το ονομάζουμε βλαστοκίστη αυτό το έμβριο. Μπορούμε επίσης σε αυτή τη βλαστοκίστη να βγάλει ο εμβριολόγος 5 έως 10 κύτταρα, τα οποία να τα ελέγξει ο γενετιστής πια κατά πόσο το DNA τους είναι υγιές, είναι καλό, είναι απαρτιωμένο, έχουν όλα τα χρωματοσώματα, αντιπροσωπεύουν με δύο λόγια ένα γερό μωρό. Αυτή η εξέταση λέγεται προεμφυτευτική διάγνωση και μπορεί να γίνει στο δύο επίπεδα. Το ένα επίπεδο είναι να δούμε ποιο έμβριο έχει όλα τα χρωματοσώματα σωστά και να το μεταφέρουμε στη μήτρα από μια ομάδα μεγάλων εμβρίων, ή μπορούμε σε ένα ζευγάρι το οποίο έχει προβλήματα υγείας και από τον άντρα και από τη γυναίκα και θέλουν το παιδί να μην είναι άρρωστο. Τέτοια προβλήματα είναι η μεσογειακή ανεμία, η κυστική ίνωση, που αν έχει το ένα σκέλος, δηλαδή είναι φορέας ο ένας, είναι φορέας και ο άλλος, μπορεί το παιδί να πάσχει, με αποτέλεσμα να είναι άρρωστο και να είναι μια θνησιγενής ασθένεια. Κάνοντας λοιπόν προεμφυτευτική διάγνωση, όπως λέγεται αυτή η τεχνική, παίρνοντας λίγα κύτταρα και ελέγχοντάς τα, μπορούμε να μεταφέρουμε στη μήτρα της γυναίκας μόνο τα υγιή έμβρια. Doamna doctor, turismul medical este în plină dezvoltare, iar în Grecia vin foarte multe cupluri pentru a apela la fertilizarea in vitro. Printre aceste cupluri se numără și români? Da, avem de-a face cu foarte mulți români, din mai multe motive. În primul rând, pentru că există o experiență de peste 30 de ani în domeniul fertilizării, cu utilizarea celor mai noi tehnici și, în primul rând, o experiență vastă. În al doilea rând, îmbinăm plăcutul cu utilul. Există ospitalitatea caracteristică Greciei care asigură deci, o comunicare foarte bună cu cuplurile care sunt într-o situație psihologică puțin mai dificilă.
asigurăm translator și ajutăm cu cazarea. Care este utilitatea crioprezervării în procedura de fertilizare in vitro? Η κρυοδιατήρηση των εμβρίων είναι μια διαδικασία που ξεκίνησε από την Αυστραλία πριν 35 χρόνια. Επιτυχώς. Σήμερα έχει εξελιχθεί πάρα πολύ και βοηθάει σε πολλούς τομείς. Ένας τομέας είναι η κρυοδιατήρηση των εμβρίων. Ό,τι περισσεύει, ό,τι είναι υπεράριθμο από τα έμβρια της εξωματικής και μεταφέρουμε στη μήτρα της γυναίκας, τα υπεράριθμα έμβρια μπορούμε να τα κρατήσουμε ώστε να μπορεί να τα χρησιμοποιήσει για δεύτερο παιδί, για τρίτο παιδί ή αν ομιγέννητο αποτύχει η προσπάθεια, να κάνει μια καινούρια προσπάθεια χωρίς να πάρει φάρμακα, χωρίς να πάρει αγωγή, χωρίς να ταλαιπωρηθεί. Η κρυοδιατήρηση λοιπόν είναι κάτι που βοηθάει πολύ, χρειάζεται πολύ και είναι απαραίτητο σε ένα κέντρο εξωσωματικής. Ce le transmiteți cuplurilor care se confruntă cu problema infertilității? Δουλεύω 30 χρόνια εξωσωματική γονιμοποίηση. Έχω βοηθήσει να γεννηθούν πάνω από 5.000 παιδιά από την εξωσωματική γονιμοποίηση. Οπότε με γνώση και ειλικρίνεια πρέπει να πω στα ζευγάρια και στις γυναίκες ότι μπορούν να κάνουν το παιδί τους εφόσον το επιθυμούν. Υπομονή και επιμονή.